Tek kart anbernit Schulen malmitura to fotor Sibarastite mi merlidiois de doshia Αρχιστράτηγε Μιχαήλ των ουρανίων δυνάμεων φύλαξον ημάς εκ φόβου και φαντασιών και σκέπασον εκ πονηρών επιβουλών. Μιας εγώ σώματι ενάη κινήτω ηλαιόν. Athos, located on a remote peninsula in northeastern Greece, is an autonomous monastic state. It has been an Orthodox spiritual center since 1054. It is legally part of the European Union. The number of daily visitors is limited to 100 lay Eastern Orthodox Christians and 10 non-Orthodox male pilgrims. All women and children are prohibited from entering the Athos Peninsula. The monastic community is an Eastern Orthodox community of monks. There are approximately 2,000 of them from Greece and several other countries. They live a deeply ascetic lifestyle in 20 monasteries. The monasteries are distinguished by a rich collection of well-preserved artifacts, rare books, ancient documents, and works of art of immense historical value. Their school of painting has influenced the history of Orthodox art. Athos has been inscribed on the UNESCO World Heritage List since 1988. Υιός μη του θυμιάματος ανέρχεται και αΐσον βυθίζει την καρδίαν ίσο άγκυρα εν βυθό πρώτων τοιχογραφιών των Αΐων είναι ομορφαίοι μάρτυρες βλέπουσι και η αίση όλα το συμψάλεται εν διάν και εν κυλίον ο αδελφός μονολογεί Κύριε ελέησον και για την προσευχή λιμοχρυσών ενώπιον Θεού προσφέρεται εν διωγώτη Πετρώδιο άταν ο φόβος δαΐος επισκιάσατε ημάς οι πτέρυγες ελαίων. Φύλαξον ημάς εκ των ορατών κα ορατών εχθών κατευθύνων ονόμις φαΐωταν ονόματο Κυρίου. Εν τεκ καρτ ανμπερνit Schulen malmitura to fotor Συμπαραστείτε μη μερλιδιόης δε δοσία Αρχιστράτηγε Μιχαήλ των ουρανίων δυνάμεων φύλαξον ημάς εκ φόβου και φαντασιών και σκέπασον εκ πονηρών επιβουλών. Μιας εγώ σώματι ενάη κινήτω ηλαιόν το ήγγιας απάστος αναπέμπεται διδάξατε και ημώς τους γήινους την καθαράν αναπνοή της προσευχής της τόνους μία εσπαστή βαλανίσον καλέμου αρχιστράτη και τιμιώνατος χάριτος εκτείνουν απόκοψον τους λογισμός τους πονηρούς τους κλέπτοντας την ενήνινον αγδιλήπτορ γενών της ασθενείας ημών καιστήριξον την ταπείνωση μυρίσον ούτων εχθών φύλαξον την τήρη της αστήσεως μυρίσα μοίρες σκότος αλάμων το φως του Χριστού εν διάμενη κτίωση μαντρών κρούει και η σιωπή ανίδει η θύρα ιστά
Υιός μη του θυμιάματος ανέρχεται και αΐσον βυθίζει την καρδίαν, Ιησο άγκυρα εν βυθό. Πρώτων τοιχογραφιών των Αΐων, είναι ομορφαίοι μάρτυρες βλέπουσι και Ιesi όλα το συμψάλετε. Εν διάν και εν κυλίον, ο αδελφός μονολογεί Κύριε ελέησον, και αιά την προσευχή λιμοχρυσών ενώπιον Θεού προσφέρεται. Εν Διογώτη Πετρώδιο άταν ο φόβος δαΐος, επισκιάσατε ημάς οι πτέρυγες ελαίων. Φύλαξον ημάς εκ των ορατών κα ορατών εχθών, κατευθύνων ονόμης φαΐωταν ονόματο Κυρίου. En tjekkart anbjernit sjulne malmitura gjort och fotor. Συμπαραστείτε μη μερνικαι όιστε δοσία. Αρχιστράτηγε Μιχαήλ των ουρανίων δυνάμεων φύλαξον ημάς, εκ φόβου και φαντασιών και σκέπασον εκ πονηρών επίβουλων. Μίας εγώ σώματι ένα εκκινήτο ηλαιόν, το ήλγιας απάστος αναπέμπεται, διδάξατε και ημώς τους γήινους την καθαράν αναπνοή της προσευχής, της γονούς μία εσπαστή, βαλανίσον καλέμου, αρχιστράτη και τιμιώνατος χάριτος εκτείνουν, απόκοψον τους λογισμός τους πονηρούς, τους κλέπτοντας την ενήνινον, αγδιλήπτορ γενών της ασθενείας ημών, καί στήριξον την ταπείνωση, μυρίσον ούτων εχθών, φύλαξον την τήρη της αστήσεως, μυρίσα μη εσκότος, αλλά μον το φως του Χριστού. Ενδιάμενη κτίος ημαντρον κρούει και η σιωπή ανήδη, η θύρα ιστά. Υιός μη του θυμιάματος ανέρχεται και αΐσον βυθίζει την καρδίαν, Ιησο άγκυρα εν βυθό. Πρώτων τοιχογραφιών των Αΐων, είναι ομορφαίοι μάρτυρες βλέπουσι και Ιesi όλα το συμψάλετε. Εν διάν και εν κυλίον, ο αδελφός μονολογεί Κύριε ελέησον, και αιά την προσευχή λιμοχρυσών ενώπιον Θεού προσφέρεται. Εν Διογώτη Πετρώδιο άταν ο φόβος δαΐος, επισκιάσατε ημάς